Παιδί μου. Το νιώθεις, αυτό το ανακάτεμα στο στήθος σου, το βάρος που πιέζει το πνεύμα σου, τη σιωπή που έχει παραμείνει για πολύ καιρό. Νομίζεις ότι ήμουν απόν, ότι γύρισα το πρόσωπό μου μακριά σου. Αναρωτήθηκες αν οι προσευχές σου έχουν διαλυθεί στον αέρα, ανήκουστες και αναπάντητες. Αλλά άκουσε με προσεκτικά τώρα. Δεν έφυγα ποτέ. Παρακολουθούσα, περίμενα και προετοίμαζα μια στιγμή σαν κι αυτή. Περπάτησες μέσα σε νύχτες τόσο σκοτεινές που αμφισβήτησες αν το πρωί θα επέστρεφε ποτέ. Κουβαλούσες βάρη που λύγησαν την πλάτη σου και προσπάθησαν να σπάσουν την πίστη σου. Έκλαιγες μέχρι που το σώμα σου έτρεμε, και ακόμα η σιωπή πίεζε. Ψιθύρισες, πού είσαι, Θεέ μου, γιατί δεν απαντάς, και όταν δεν ακούστηκε φωνή, νόμιζες ότι είχα ξεχάσει. Αλλά σου λέω τώρα, αυτή τη στιγμή, παιδί μου, έχεις υποφέρει αρκετά. Υπάρχουν εποχές που σου επιτρέπω να περπατάς μέσα από σκιές, όχι για να σε τιμωρήσω, αλλά για να σε προετοιμάσω. Γιατί αυτό που πρόκειται να κάνω στη ζωή σου δεν μπορεί να χτιστεί μόνο με άνεση. Τα διαμάντια δεν σχηματίζονται με απαλότητα αλλά υποπίεση. Ο χρυσός δεν καθαρίζεται χωρίς φωτιά. Και εσύ, αγαπημένο μου παιδί, έχεις περάσει μέσα από τις φλόγες, αλλά είσαι ακόμα όρθιος. Σημαδεμένος, ναι. Κουρασμένος, ναι. Αλλά όχι κατεστραμμένος. Δεν βλέπεις, κάθε δάκρυ που έπεφτε από τα μάτια σου μετρήθηκε. Κάθε άυπνη νύχτα ήταν γνωστή σε μένα. Κάθε ερώτηση που κουβαλούσε σιωπηλά ήταν γραμμένη στην καρδιά μου. Νόμιζες ότι ήσουν μόνο στην κοιλάδα, αλλά εγώ περπάτησα δίπλα σου, αόρατος. Νόμιζες ότι η καταιγίδα θα σε πνίξει, αλλά εγώ ήμουν το χέρι που σε κρατούσε πάνω από τα νερά. Και τώρα, η ώρα αλλάζει. Η σιωπή σπάει. Η ερημιά που φαινόταν ατελείωτη θα δώσει τη θέση της στην υπόσχεση. Αλλά άκουσε προσεκτικά, γιατί αυτό που πρόκειται να αποκαλύψω απαιτεί την προσοχή σου. Δεν είναι όλοι γύρω σου προορισμένοι να περπατήσουν μαζί σου στο μέρος που σε οδηγώ. Κάποιοι που χαμογελούσαν στην παρουσία σου μίλησαν εναντίον σου στο σκοτάδι. Κάποιοι που ισχυρίζονταν ότι στέκονταν μαζί σου σιωπηλά ήλπιζαν στην πτώση σου. Εσύ δεν το είδες, αλλά εγώ το είδα. Γι' αυτό επέτρεψα την απόσταση. Γι' αυτό έκλεισα ορισμένες πόρτες που ήθελες απεγνωσμένα να ανοίξουν. Νόμιζες ότι σου αρνιόμουν. Στην πραγματικότητα, σε προστάτευα. Παιδί μου, πρόκειται να σηκωθείς, αλλά δεν μπορείς να σηκωθείς αν συνεχίσεις να προσκολάσαι σε αυτό που έμελε να μείνει πίσω. Το βάρος του χθες δεν μπορεί να μεταφερθεί στην ευλογία του αύριο. Γι' αυτό σου αφαίρεσα ορισμένα πράγματα από τα χέρια. Όχι για να σε βλάψω, αλλά για να σε ελευθερώσω. Ακόμα και τώρα, υπάρχουν δυνάμεις που ψιθυρίζουν εναντίον σου, αόρατα χέρια που συνομωτούν σιωπηλά, πνεύματα που θέλουν να σε δουν ως κοντάφτης. Αλλά άκουσέ με, αυτό που έχει σχηματιστεί εναντίον σου δεν θα ευδοκιμήσει. Έχω ήδη προχωρήσει μπροστά σου. Έχω ήδη τοποθετήσει τείχη φωτιάς γύρω σου. Οι εχθροί σου μπορεί να συγκεντρωθούν, μπορεί να μιλήσουν, μπορεί ακόμη και να προσπαθήσουν, αλλά δεν μπορούν να σταματήσουν αυτό που έχω διατάξει. Νιώθεις το τρέμουλο στη ψυχή σου, αυτός είναι ο ήχος των αλυσίδων που σπάνε. Αυτή είναι η ηχό παλιών πληγών που τελικά χάνουν τη δύναμή τους. Αυτή είναι η δύναμη της φωνής μου που λέει «Αρκετά». Τέλος. Τα βάσανά σου δεν πάνε χαμένα. Κάθε δοκιμασία, κάθε στενοχώρια, κάθε προδοσία, όλα μετατρέπονται σε μαρτυρία. Θα σταθείς στα ίδια σημεία που κάποτε έπεσες και οι άνθρωποι θα ρωτούν πώς επιβίωσες από αυτή την καταιγίδα, και η απάντησή σου δεν θα είναι η δική σου δύναμη, αλλά η δική μου. Ωστόσο, παιδί μου, πρέπει να σε προειδοποιήσω. Όταν σε σηκώσω ψηλά, δεν θα χαρούν όλοι. Κάποιοι θα ζηλέψουν. Κάποιοι θα δυσανασχετήσουν. Κάποιοι θα προσπαθήσουν να σε σύρουν πίσω στην τρύπα από την οποία σε έβγαλα. Μην τους φοβάσαι. Μην χάνεις χρόνο πολεμώντας σκιές.
Κράτα τα μάτια σου πάνω μου. Είμαι ο υπερασπιστής σου, η ασπίδα σου, ο δυνατός σου πύργος. Έφτασε η ώρα. Η σιωπή τελειώνει. Τα βάσανα μετατοπίζονται. Και η ίδια φωνή που έδωσε ζωή στη δημιουργία τώρα μιλάει πάνω σου. Έχεις υποφέρει αρκετά. Αλλά σε ρωτάω αυτό, είσαι έτοιμος να περπατήσεις μαζί μου, ακόμα και όταν το μονοπάτι είναι άγνωστο, έτοιμος να αφήσεις πίσω σου ομικρόν με τόνο ότι σε πλήγωσε, παρόλο που ακόμα παραμένει στη μνήμη σου, έτοιμος να εμπιστευτείς ότι αυτό που θα σου δώσω στη συνέχεια θα είναι μεγαλύτερο από αυτό που έχασες. Γιατί δεν σε καλώ να επιστρέψεις σε αυτό που ήταν. Σε καλώ σε αυτό που θα γίνει. Και αυτό που θα συμβεί είναι μεγαλύτερο από όσο μπορείτε να φανταστείτε. Θα δείτε πόρτες να ανοίγουν εκεί που κάποτε βλέπατε μόνο τείχους. Θα δείτε το φως να σπάει εκεί που υπήρχε μόνο σκοτάδι. Θα δείτε την εύνοια να σας ακολουθεί σε μέρη όπου κάποτε σας είχαν απορρίψει. Θα δείτε την ειρήνη να ρέει στις ίδιες τις γωνιές της ψυχής σας που κάποτε γνώριζαν μόνο χάος. Και όταν κοιτάξετε πίσω, θα καταλάβετε. Θα πείτε, τώρα καταλαβαίνω γιατί πήρε τόσο πολύ χρόνο. Τώρα καταλαβαίνω γιατί έπρεπε να περπατήσω μέσα από την κοιλάδα. Τώρα καταλαβαίνω γιατί μου επέτρεψε να σπάσω, επειδή με προετοίμαζε να σηκωθώ. Λοιπόν, αγαπημένοι μου, σηκώστε το κεφάλι σας. Σκουπίστε τα δάκρυά σας. Πάρτε μια ανάσα. Γιατί εγώ, ο Κύριος ο Θεός σας δηλώνω αυτό τώρα, η εποχή των ατελείωτων δεινών έχει τελειώσει. Η αυγή έχει ανοίξει. Η παλήρια έχει αλλάξει. Έχετε υποφέρει αρκετά.